Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είναι η εκπομπή Γεωπολιτικά στην τηλεόραση της Ναυτεμπορικής, μια εκπομπή που παρουσιάζει τις σημαντικότερες εξελίξεις του 2022, όταν οι ρωσικές στρατιές εισέβαλαν στο έδαφος της Ουκρανίας, σε μια έκταση που ξεκινούσε δυτικά του Κιέβου και έφτανε μέχρι κάτω στον Εύξηνο Πόντο, στην περιφέρεια της Χερσόνας. Τότε περίπου 12-13 ρωσικές στρατιές εισέβαλαν, όπως είπαμε, στο ουκρανικό έδαφος, και αυτό που ήταν περίεργο τις πρώτες ημέρες ήταν η παντελής απουσία άμυνας από τις ουκρανικές δυνάμεις. Αυτό όμως που είδαμε τις επόμενες ημέρες ήταν ότι μόλις επιχείρησαν να εισέλθουν μέσα σε κατοικημένους τόπους και κυρίως μέσα σε μεγάλες πόλεις, τότε οι ρωσικές δυνάμεις συνάντησαν μια σκληρή αντίσταση από πλευράς των ουκρανικών δυνάμεων και εκεί μάλιστα μέτρησαν πολύ μεγάλες απώλειες και σε έμψυχο υλικό, σε άρματα, τεθωρακισμένα οχήματα, ελικόπτερα, ακόμα και αεροσκάφη, απώλειες που τις προκάλεσαν εκπαιδευμένοι άντρες των ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων. Εκείνες τις ημέρες, τις πρώτες ημέρες, όταν ένας σχηματισμός είχε αναγκαστεί από την αντίδραση των Ουκρανών να εγκαταλείψει το σταθμό διοικήσεως, είχε εγκαταλείψει μαζί με όλα τα άλλα και το σχέδιο επιχειρήσεων της συγκεκριμένης εισβολής στην Ουκρανία. Αυτό το σχέδιο επιχειρήσεων λοιπόν έπεσε στα χέρια του Ουκρανικού Υπουργείου Άμυνας και σύμφωνα με αυτό η επιχείρηση αυτή εισβολής στην Ουκρανία, πάντα επαναλαμβάνω σύμφωνα με το επιχειρησιακό σχέδιο των Ρώσων, θα διαρκούσε 14 ημέρες. Είχαν σχεδιάσει λοιπόν οι Ρώσοι να καταλάβουν ολόκληρη την περιοχή του Ντονμπάς, που αποτελείται από δύο περιφέρειες, του Λουγκάνσκ και του Ντονέτσκ, να καταλάβουν την περιοχή του Χάρκοβο και στη συνέχεια να καταλάβουν και την περιοχή που εκτείνεται δυτικά του Κιέβου. Νοτίως να καταλάβουν την περιφέρεια της Ζαπορίζια και την περιφέρεια της Χερσόνας, μάλιστα περνώντας το Δνίπερο ποταμό και καταλαμβάνοντας και την πρωτεύουσα αυτής της περιφέρειας της Χερσόνας. Αυτό ήταν το σχέδιο, όμως μετά τις πρώτες μέρες, όπως είπαμε, όταν αναγκάστηκε ο ρωσικός στρατός να δώσει αγώνα εντός κατοικημένων περιοχών, που συνεχίζει να είναι από τις δυσκολότερες μορφές πολέμου ακόμα και τον 21ο αιώνα. Εκεί λοιπόν εκτροχιάστηκε το χρονοδιάγραμμα του ρωσικού επιτελείου και είδαμε ότι τελικά ο πόλεμος, αντί να τελειώσει σε 14 ημέρες ή, για να το πω πιο σωστά, αντί οι Ρώσοι να καταλάβουν τα εδάφη που είχαν σχεδιάσει σε 14 ημέρες, έχουν περάσει 365 ημέρες και ο πόλεμος συνεχίζεται. Τι συνέβη λοιπόν αυτό το διάστημα? Αυτό το διάστημα η Δύση άρχισε να συνεγείρεται, ενώ το Βορειοατλαντικό Σύμφωνο, το γνωστό ως ΝΑΤΟ, σύμφωνα με τον Γάλλο πρόεδρο Εμμανουέλ Μακρόν, ήταν εγκεφαλικά νεκρό, έδειξε αξιοθαύμαστα αντανακλαστικά, συσπυρώθηκε και άρχισε σταδιακά να παρέχει στήριξη σε όλα τα επίπεδα στην Ουκρανία. Στρατιωτική στήριξη, οικονομική στήριξη και πολιτική στήριξη, και αναφέρομαι στις χώρες μέλη του ΝΑΤΟ αλλά και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Στο πλαίσιο αυτό, όταν άρχισαν να αντικαθίστανται τα σοβιετικής κατασκευής παροχημένα οπλικά συστήματα του Ουκρανικού στρατού με σύγχρονα οπλικά συστήματα από πλευράς της Δύσης, η οποία ξεκίνησε να ενισχύει τις ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας σταδιακά. Δηλαδή ξεκίνησε από ελαφρά όπλα. Όταν λέμε ελαφρά όπλα, τι εννοούμε? Αντιαρματικά και αντιαεροπορικά φορητά, δηλαδή Javelin αντιαρματικά και Stinger αντιαεροπορικά. Στη συνέχεια ξεκίνησε με μοίρες πυροβολικού, συνήθως 155 χιλιοστών. Στη συνέχεια προχώρησε με τεθωρακισμένα οχήματα και πρόσφατα, αφού προηγήθηκαν διαβουλεύσεις προσωπικά μεταξύ του Προέδρου των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής και του κυρίου Μπάιντεν και του Καγκελάριου της Γερμανίας, του κυρίου Σόλτς,
τελικώς κάμφθηκαν οι αντιρρήσεις της Γερμανίας και αποφασίστηκε να σταλούν άρματα μάχης, Challenger από πλευράς της Βρετανίας, ένα Abrams από πλευράς των ΗΠΑ και Leopard από τη Γερμανία, αλλά και μία σειρά από άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ, ευρωπαϊκές χώρες. Έτσι λοιπόν, αφού ξεπεράστηκε αυτό το εμπόδιο, πρόσφατα στην Σύνοδο των χωρών που ανήκουν στην ομάδα επαφής με την Ουκρανία, που έγινε στο ΝΑΤΟ, στο στρατηγείο του ΝΑΤΟ στις Βρυξέλλες, τέθηκε στο τραπέζι το ζήτημα της παραχώρησης μαχητικών αεροσκαφών στην πολεμική αεροπορία της Ουκρανίας για να ολοκληρωθεί, αν θέλετε έτσι, ο κύκλος του στρατιωτικού υλικού που δίνεται στην Ουκρανία. Πριν από λίγες μέρες είδαμε δημοσιεύματα τα οποία μιλούν για την παραχώρηση ενός βλήματος μακρού πλήγματος βεληνικούς 250 χιλιοστών, το Storm Shadow βρετανικής κατασκευής, το οποίο θα τοποθετηθεί σε αεροσκάφη σοβιετικής κατασκευής, Sukhoi 24, Sukhoi 27 και MiG-29, και με αυτό η Ουκρανική αεροπορία θα αποκτήσει για πρώτη φορά τη δυνατότητα να κάνει πλήγματα μακρού βεληνικούς, μεγάλου βεληνικούς, δηλαδή 250 χιλιόμετρων, που αυτά μπορεί να χτυπήσει στρατιωτικούς στόχους στην Ταυρίδα, Παύλα, Κριμαία, αλλά και σε άλλες θέσεις των ρωσικών δυνάμεων, ακόμα και μέσα στο ρωσικό έδαφος. Εδώ βρισκόμαστε λοιπόν. Ο ορίζοντας παράδοσης των οπλικών συστημάτων, δηλαδή των αρμάτων μάχης και των τεθωρακισμένων οχημάτων μάχης, τόμα, είναι τέλη Μαρτίου, αρχές Απριλίου. Ήδη οι αρματιστές και το υπόλοιπο προσωπικό που θα χειρίζεται αυτά τα οπλικά συστήματα εκπαιδεύονται κυρίως στη Γερμανία, είτε σε γερμανικές βάσεις είτε σε αμερικανικές βάσεις, και υπάρχουν φήμες που μιλούν για την εαρινή επίθεση των Ουκρανών, ή μάλλον την εαρινή αντεπίθεση, η οποία τοποθετείται περίπου τον Απρίλιο. Ποιος είναι ο στόχος της Ουκρανίας, ή μάλλον η πιθανή αντικειμενική σκοπή της Ουκρανίας στην αντεπίθεση, στην εαρινή αντεπίθεση που αναμένεται να γίνει, όπως είπαμε, τον Απρίλιο? Ο στόχος είναι, καταρχάς, θα είναι πιθανόν να έχουμε αντεπιθέσεις σε δύο κατευθύνσεις. Η μία κατεύθυνση θα είναι στο βορρά και θα έχει ως στόχο την απόθεση των ρωσικών στρατευμάτων από εδάφη που κατέχουν στο Λουγκάνσκ και στο Ντονέτσκ, και η δεύτερη κατεύθυνση θα γίνει από τη Ζαπορίζια, με η δεύτερη αντεπίθεση από τη Ζαπορίζια με κατεύθυνση το Μπερντιάνσκ, που είναι ένα λιμάνι στρατηγικής σημασίας στην Αζωφική θάλασσα, νοτίως της Μαριούπολης. Σύμφωνα με την εκτίμηση του ομιλούντος, η κύρια προσπάθεια, να θυμηθούμε λίγο και τα επιτελικά μας, των Ουκρανών, θα πρέπει να είναι λογικά η νότια κατεύθυνση, δηλαδή Ζαπορίζια, Μπερντιάνσκ. Γιατί εάν οι Ουκρανοί κατορθώσουν να φτάσουν στις ακτές της Αζωφικής θάλασσας, της μεότιδας λίμνης της Αρχαιότητας, τότε θα έχουν διασπάσει το μέτωπο, θα έχει διακοπεί η εδαφική συνέχεια της Νότιας Ρωσίας με την Ταυρίδα, Παύλα, Κριμαία, και στη συνέχεια θα μπορέσουν με σχετική ευκολία τα ουκρανικά στρατεύματα να εκδιώξουν τα ρωσικά στρατεύματα από όλο το νότιο μέτωπο και να κατευθυνθούν, αν είναι στα σχέδιά τους, ακόμα και για την ανακατάληψη της Κριμαίας. Αυτά λοιπόν είναι τα σχέδια από πλευράς της Ουκρανίας, πάντα με του συνόλου της Ουκρανικής επικράτειας. Στη συνέχεια όμως, όταν άρχισε να ενισχύεται ο Ουκρανικός στρατός, οι Ουκρανικές ενόπλες δυνάμεις, και όταν άρχισαν να εμφανίζονται αδιέξοδα στα διάφορα μέτωπα, τότε διατάχθηκε η αποχώρηση των ρωσικών στρατευμάτων από την πέριξ του Κιέβου περιοχή, αποχώρηση από την από την περιφέρεια του Χάρκοβο, και είχαμε και μία άλλη, η οποία χαρακτηρίστηκε μάλιστα και μεγάλης έκτασης, ήταν την αποχώρηση των Ουκρανικών στρατευμάτων από την δυτικά
του Ρου, του Δνίπερου περιοχή, εννοώ από την Χερσόνα. Αυτή είναι η βασική σταθμή των ηττών που υπέστησαν οι Ρώσοι στα πεδία των μαχών. Υπήρχαν και άλλα δύο κομβικά σημεία όλον αυτό το χρόνο. Το ένα ήταν η βύθιση της ναυαρχίδας του στόλου του Ευξήνου Πόντου, του ρωσικού στόλου του Ευξήνου Πόντου της Μοσγβά, και το κτύπημα που έγινε στην γέφυρα εκεί στο στενό, στο Παντικάπιο, το Κέρτς δηλαδή, που ενώνει η γέφυρα την Ταυρίδα με την Νότια Ρωσία. Αυτά ήταν τα βασικά στοιχεία, τα επιχειρησιακά στοιχεία από πλευράς της Ρωσίας. Εσχάτως όμως είναι γεγονός ότι η Ρωσία έχει κάνει διάφορες αλλαγές. Ανέλαβε ως γενικός διοικητής του μετώπου, ενώ μέχρι να εμφανιστούν οι αντεπιθέσεις του Ουκρανικού στρατού υπήρχαν διάφορες διοικήσεις στα μέτωπα. Τώρα ανέλαβε γενικός διοικητής στην αρχή ο Σουροβίκιν, ο στρατηγός Σουροβίκιν, ο οποίος μετατέθηκε από τη Συρία, εμπειροπόλεμος, στο ανατολικό μέτωπο, στα μέτωπα της Ουκρανίας, και στη συνέχεια ανέλαβε ο ίδιος αρχηγός του Γενικού Επιτελείου, ο Γκερασίμοφ, με βοηθό του τον Σουροβίκιν. Εκεί λοιπόν οι Ρώσοι άρχισαν να γίνονται πιο προσεκτικοί στις επιθέσεις, δεν έκαναν επιθέσεις σε τεράστια μέτωπα και θα έλεγα ότι τους τελευταίους 2 μήνες μετρούν κάποιες επιτυχίες και κερδίζουν κάποια εδάφη, κυρίως στο βόρειο μέτωπο, στον Ντομπάς, αλλά και στο νότιο μέτωπο, στην περιφέρεια της Ζαπορίζια. Τις τελευταίες μέρες όμως, τους τελευταίους μήνες, εβδομάδες, έχει επικεντρωθεί η Ρωσία στην κατάληψη μιας πόλης που έμελε να θεωρείται και εμβληματική. Είναι η πόλη Μπαχμούτ, οι Ρώσοι τη λένε Αρτέμοφσκα. Είναι μια πόλη που έχει ένα τεράστιο δίκτυο υπόγειων διαδρόμων και από όπου εξάγεται ορυκτό αλάτι. Εκεί λοιπόν αμήνονται στεναρά οι ουκρανικές δυνάμεις. Φαίνεται όμως ότι οι ρωσικές δυνάμεις έχουν περικυκλώσει την πόλη και υπάρχουν σημάδια και δείγματα, ακόμα και δήλωση του ιδίου του Ζελένσκι, του Προέδρου της Ουκρανίας, ότι θα αμυνθούμε στην πόλη Μπαχμούτ, αλλά όχι με κάθε τίμημα. Που αυτό είναι ένας προάγγελος πιθανής αποχώρησης των Ουκρανικών στρατευμάτων από τον Μπαχμούτ. Εάν λοιπόν καταληφθεί το Μπαχμούτ, υπάρχει κίνδυνος για την Ουκρανική πλευρά να χαθούν άλλες 2 πόλεις, σημαντικές πόλεις, δίδυμες, Σλοβιάνσκ και Κραματόρσκ, βιομηχανική περιοχή, όπου λέγεται ότι υπάρχουν και σοβαρά κοιτάσματα πετρελαίου και φυσικού αερίου. Ενώ όμως είναι σε εξέλιξη αυτές οι επιχειρήσεις, έχει εμφανιστεί ένας ιδιότυπος εμφύλιος πόλεμος στις τάξεις των ενόπλων δυνάμεων της Ρωσίας, αλλά και του ιδιωτικού στρατού της Βάγνερ, επικεφαλής και ιδιοκτήτης της οποίας είναι ο Πριγκόζιν. Τις τελευταίες μέρες μάλιστα ο Πριγκόζιν, με βίντεο που δημοσιεύει στο Telegram, επιρρίπτει ευθέως ευθύνες στη στρατιωτική ηγεσία της Ρωσίας για τις ατυχείς κινήσεις των ρωσικών ενόπλων δυνάμεων στα μέτωπα και για τις ήττες, και συγκεκριμένα λέει ότι οι δυνάμεις της Βάγνερ είναι αυτές οι οποίες πολεμούν και θα καταλάβουν το Μπαχμούτ και δεν θέλω αυτό να το πιστωθούν άλλοι. Μάλιστα πριν από λίγες μέρες κατηγόρησε ευθέως τον Υπουργό Άμυνας, τον Σοϊγκού, και τον αρχηγό του Γενικού Επιτελείου στρατηγό Γερασίμοφ, ότι σκοπίμως δεν στέλνουν πυρομαχικά και γι' αυτό δεν πέφτει η Μπαχμούτ, δεν στέλνουν πυρομαχικά στους άνδρες τους. Τους κατηγορεί επίσης ότι απαγορεύεται να στρατολογεί κρατουμένους από τις ρωσικές φυλακές, και αυτός είναι ο λόγος που έχει λειψανδρία και δεν μπορεί να αναλάβει νέες αποστολές όπως γινόταν μέχρι τώρα. Κατηγορώντας λοιπόν ευθέως κάτι που είναι περίεργο στη Ρωσία, ξέρετε, δεν είναι εύκολο εν καιρό πολέμου, θέλω και σε καμιά άλλη χώρα να κατηγορείς με αυτόν τον τρόπο την στρατιωτική ηγεσία, μάλιστα τους είπε ότι είναι προδότες. Και ο Πριγκόζιν την χάνει της εμπιστοσύνης του Προέδρου της Ρωσίας, του Πούτιν, της εμπιστοσύνης εκ των πραγμάτων τη χάνει και ο Υπουργός Άμυνας και ο Αρχηγός του Γενικού Επιτελείου. Είδαμε να απαντά το Γενικό Επιτελείο και το Υπουργείο επίσημα να καλεί τον Πριγκόζιν να πειθαρχήσει
και να απορρίπτει τις αιτιάσεις του λέγοντας ότι εμείς θέλουμε κανονικά πυρομαχικά, επανήλθε ο Πριγκόζιν, φημολογείται ότι είχαμε παρέμβαση σε αμφότερες τις πλευρές του Πούτιν και τελικώς ο Πριγκόζιν τις τελευταίες μέρες δήλωσε ότι έχει αποκατασταθεί η ροή πυρομαχικών και άλλων εφοδίων στον ιδιωτικό στρατό του. Όπως είπαμε ότι υπάρχουν πληροφορίες και υπάρχουν και στοιχεία, ντοκουμέντα που δείχνουν ότι ο Ουκρανικός στρατός προετοιμάζεται για να εκδηλώσει αντεπιθέσεις, μεγάλες αντεπιθέσεις την Άνοιξη, υπάρχουν πληροφορίες, κυρίως από ουκρανικής πλευράς, επίσημες, που μιλούν για μια μεγάλη αερινή επίθεση που προετοιμάζει ο ρωσικός στρατός. Μάλιστα, σε αυτήν την επίθεση θα χρησιμοποιηθούν και 200.000 άνδρες από αυτούς που επιστρατεύθηκαν πριν από λίγους μήνες από το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας. Είμαστε λοιπόν εν αναμονή εκδήλωσης είτε της αερινής αντεπίθεσης του Ουκρανικού στρατού, είτε της αερινής επίθεσης από πλευράς των Ρώσων. Και ενώ η κατάσταση είναι αυτή, και ενώ η Δύση φαίνεται αποφασισμένη να συνεχίζει να στηρίζει σε πολιτικό, οικονομικό και στρατιωτικό επίπεδο, με αρκετά προβλήματα, την Ουκρανία, βλέπουμε ότι εμφανίζεται στο πολιτικό σκηνικό της Ευρώπης αλλά και στη Μόσχα ο κινεζικός παράγοντας. Τι έγινε λοιπόν αυτό το διάστημα? Ενώ η Δύση συσπυρώθηκε γύρω από το ΝΑΤΟ και από την Ευρωπαϊκή Ένωση, και όχι μόνο, και χώρες που δεν ανήκουν στους δύο αυτούς οργανισμούς συσπυρώθηκαν γύρω από τις ΗΠΑ, στην πρωτοβουλία, στην ομάδα επαφής με την Ουκρανία συμμετέχουν 50 χώρες. Την ίδια στιγμή είχαμε μία αντισυσπήρωση στην άλλη πλευρά. Δηλαδή, είδαμε χώρες όπως η Ινδία, η Κίνα, το Ιράν, η Βόρεια Κορέα, αλλά και χώρες του παγκόσμιου νότου, είτε να παίρνουν αποστάσεις από τη Δύση και να μην καταδικάζουν ευθέως την Ουκρανία, είτε κάποιες από αυτές να στηρίζουν τη Ρωσία πολιτικά, κάποιες και στρατιωτικά. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά, εμφανίζεται πλέον σε πολιτικό επίπεδο η Κίνα. Πριν από λίγες μέρες είχαμε την διάσκεψη για την ασφάλεια του Μονάχου. Ένας θεσμός που γίνεται περίπου 6 δεκαετίες, γίνεται θα έλεγα στις παρυφές του ΝΑΤΟ και εκεί συζητώνται ζητήματα ασφάλειας που απασχολούν ολόκληρη την ανθρωπότητα. Συμμετείχαν οι Ρώσοι μέχρι πριν λίγα χρόνια, μετά τον πόλεμο δεν συμμετείχαν, όμως συμμετείχε ο Γι. Ο Γι είναι ο υπεύθυνος εξωτερικών θεμάτων του πολιτικού γραφείου του Κομμουνιστικού Κόμματος της Κίνας, που θεωρείται πιο ισχυρός από τον Υπουργό Εξωτερικών, διότι εκεί στο πολιτικό γραφείο του Κομμουνιστικού Κόμματος της Κίνας χαράσεται η εξωτερική πολιτική, εκεί λαμβάνονται οι αποφάσεις. Ήρθε λοιπόν ο κύριος Γι στο Μόναχο, συζήτησε με αξιωματούχους και με τον κύριο Μπλίνκεν, συζήτησε και με τον Υπουργό Εξωτερικών της Ουκρανίας και με άλλους αξιωματούχους, και φαίνεται, στη συνέχεια επισκέφθηκε την Μόσχα, πρώτα είδε τον πρόεδρο του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας της Ρωσίας, τον Πατρούσεφ, στη συνέχεια τον Βλαντιμίρ Πούτιν και μετά τον Λαυρόφ. Με τον Πατρούσεφ συζήτησε το ζήτημα της ασφάλειας στον Ειρηνικό ωκεανό. Στο σημείο αυτό να ανοίξουμε μια παρένθεση. Οι Ηνωμένες Πολιτείες μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, με δική τους πρωτοβουλία ίδρυσαν το ΝΑΤΟ. ΝΑΤΟ σημαίνει Βορειοατλαντικό Σύμφωνο. Γιατί ιδρύθηκε? Για να συνασπιστούν οι χώρες της Ευρώπης με τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και τον Καναδά και έτσι να θωρακιστούν οι ανατολικές ακτές των Ηνωμένων Πολιτειών, ούτως ώστε να μην είναι δυνατόν να δεχθούν επίθεση από τον Ατλαντικό. Αυτό είναι το Βορειοατλαντικό Σύμφωνο. Δεν υπάρχει όμως κάτι αντίστοιχο στον Ειρηνικό ωκεανό. Εκεί λοιπόν αυτός ο πόλεμος, αλλά και η συσπήρωση της Δύσης εναντίον της Ρωσίας, διευκόλυνε περαιτέρω την προσέγγιση Ρωσίας και Κίνας, και ο Γι συζήτησε με τον Πατρούσεφ την ασφάλεια στον Ειρηνικό ωκεανό, που αυτό, αν συζητά η Ρωσία και η Κίνα την ασφάλεια στον Ειρηνικό ωκεανό, αυτό μεταφράζεται
σε ανασφάλεια τον ΗΠΑ στον Ειρηνικό ωκεανό, γιατί δεν υπάρχει εκεί ένα αντίστοιχο ΝΑΤΟ. Συζήτησε στη συνέχεια με τον πρόεδρο της Ρωσίας, τον Πούτιν, και με τον Λαυρόφ, και εκεί φάνηκε ότι οι δύο χώρες είναι αποφασισμένες να ευθυγραμμίσουν τις πολιτικές τους για θέματα γεωπολιτικά. Στην ουσία βαδίζουν προς μια στρατηγική συμμαχία και τέθηκαν και δύο ζητήματα. Το πρώτον, ειρηνευτικό σχέδιο με πρωτοβουλία της Κίνας. Αυτό το σχέδιο το συζήτησε και με τον Υπουργό Εξωτερικών της Ουκρανίας στο Μόναχο. Και ένα δεύτερο ζήτημα, η προμήθεια με οπλικά συστήματα, με οπλισμό της Ρωσίας από πλευράς του Πεκίνου. Γι' αυτό δεν έγινε κανένας λόγος φυσικά στην Μόσχα, όμως έγινε λόγος και στο ΝΑΤΟ και στην Ουάσιγκτον. Ο κύριος Μπλίνκεν έκανε δηλώσεις λέγοντας ότι η Κίνα, έχουμε πληροφορίες ότι η Κίνα ετοιμάζεται να προμηθεύσει την Ρωσία με πολεμικό υλικό, οπλικά συστήματα και πυρομαχικά. Την ίδια δήλωση έκανε και ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, ο κύριος Στόλτεμπεργκ, χαρακτηρίζοντας μάλιστα και οι δύο μια τέτοια κίνηση, ότι θα βάλει φωτιά στο σκηνικό και μπορεί να οδηγήσει μέχρι και Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Είχαμε και αντίστοιχες δηλώσεις από ηγέτες χωρών της Δύσης. Η Κίνα από την πλευρά της είπε ότι όπως αρνήθηκε ότι θα στείλει, ή μάλλον δεν επιβεβαίωσε ότι θα στείλει οπλικά συστήματα, όπλα και πυρομαχικά στην Ρωσία, είπε όμως όπως η Δύση υποστηρίζει τον έναν από τους εμπολέμους με όπλα και πυρομαχικά, το ίδιο θα μπορούσαμε να κάνουμε και εμείς προς τη Ρωσία. Όπως κάνετε εσείς, έτσι θα κάνουμε και εμείς. Όπως αντιλαμβανόμαστε, εάν τελικώς η Κίνα εμπλακεί με αυτόν τον τρόπο σε έναν πόλεμο δι' αντιπροσώπων, η Δύση κάνει έναν πόλεμο εναντίον της Ρωσίας με αντιπροσώπους τους Ουκρανούς, η Κίνα θεωρείται ότι θα κάνει έναν πόλεμο εναντίον της Δύσης, της Ουκρανίας και της Δύσης, με αντιπρόσωπο την Ρωσία. Αυτό λοιπόν όντως είναι μια εξέλιξη που δημιουργεί ακόμα περισσότερη ένταση στο σκηνικό του πολέμου, και ενώ βρισκόμαστε σε αυτή την κατάσταση, η Ρωσία δηλώνει ότι αποχωρεί, ή μάλλον όχι αποχωρεί, παγώνει τη συμμετοχή της στη συμφωνία New Start, η οποία αυτή η συμφωνία αφορά συμφωνία μεταξύ των ΗΠΑ και της Ρωσίας για τον έλεγχο των πυρηνικών όπλων. Αυτό είναι μια κίνηση της Ρωσίας, η οποία επιμένει να συμπεριληφθούν στη συμφωνία και τα πυρηνικά της Γαλλίας και της Βρετανίας. Από την άλλη πλευρά έχει και πολιτικά χαρακτηριστικά αυτή η κίνηση. Θέλει να δείξει η Ρωσία ότι εάν κινδυνεύσει να υποστεί μια ήττα από τη Δύση που πολεμά δια των Ουκρανών εναντίον της σε έναν τακτικό πόλεμο, σε τακτικό επίπεδο, τότε δείχνει ότι έχει στα χέρια της και την πυρηνική επιλογή, κάτι που θα είναι η απόλυτη καταστροφή για την ανθρωπότητα. Σε γενικές γραμμές και απολογιστικά λοιπόν, αυτή είναι η κατάσταση που επικρατεί στα μέτωπα, σε στρατιωτικό, επιχειρησικό υποθέσεις στον πόλεμο. Να σημειώσουμε όμως ότι η Ουκρανία και ο ίδιος ο πρόεδρος Ζελένσκι επιμένουν ότι δεν πρόκειται να καθίσουν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων και να διαπραγματευτούν την εδαφική ακεραιότητα της χώρας. Η εδαφική ακεραιότητα της Ουκρανίας είναι αδιαπραγμάτευτη, 50.000, και πραγματικά υπάρχουν υπολογισμοί διαφόρων επιστημόνων που λένε για άλλες δεκάδες χιλιάδες που παραμένουν ακόμη στα συντρίμμια, νεκροί φυσικά μετά από τόσες μέρες. Να πούμε λοιπόν ορισμένα πράγματα που τώρα πλέον, αφού έχουμε απομακρυνθεί από την ημέρα που εκδηλώθηκε ο σεισμός στις 6 Φεβρουαρίου, τις δύο πρώτες μέρες στην ουσία είχε παραλύσει το τουρκικό κράτος, αλλά και η υπεύθυνη υπηρεσία εκτάκτων αναγκών. Και όχι μόνον αυτό, παρέλυσε και ο ίδιος ο Ερντογάν, ήταν εξαφανισμένος σχεδόν 2 ημέρες, και αυτό είναι αποτέλεσμα, σύμφωνα με Τούρκους αναλυτές, πολιτικούς αναλυτές, είναι αποτέλεσμα του συστήματος
που έχει δημιουργήσει ο ίδιος ο Ερντογάν με την προεδρική δημοκρατία, όπου έχουμε ενός ανδρός αρχή σε ένα τεράστιο κράτος με τεράστιες δυνατότητες και τεράστια προβλήματα, όπως αποδείχθηκε στο σεισμό της 6ης Φεβρουαρίου. Εκεί λοιπόν, εκτός του ότι το κράτος ήταν απόν, εκτός του ότι τα κόμματα που κυβερνούν, το Κόμμα Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης και το Κόμμα Εθνικιστικής Δράσης των Γκρίζων Λύκων, ήταν απόντα από τις προσπάθειες είτε να διασώσουν τον κόσμο, είτε να προσφέρουν τις πρώτες βοήθειες και να ικανοποιήσουν και τις πρώτες ανάγκες, ήταν απόν και ο στρατός. Γιατί ο Ερντογάν, ενώ ήταν έτοιμος από τις πρώτες ώρες να παρέμβει και να βοηθήσει, ο Ερντογάν, φοβούμενος ένα πιθανό πραξικόπημα, το κράτησε το θέμα και είχαμε εμπλοκή του στρατού μετά από 2-24 ώρα και μάλιστα περιορισμένη. Αυτό λοιπόν, αυτή η κατάσταση, η απουσία του κράτους, του κόμματος του Ερντογάν, του κόμματος του συγκυβερνώντος των Γκρίζων Λύκων, από όλη αυτή την τραγωδία, δημιούργησε, ξέρετε, ανάμεικτα συναισθήματα στον τουρκικό λαό και φυσικά μετά το σοκ των πρώτων 2 ημερών και ένα κύμα διαμαρτυριών. Αυτό το κύμα διαμαρτυριών ήταν που έκανε τον Ερντογάν τη δεύτερη μέρα να κλείσει τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, Twitter και Facebook, προκαλώντας κύμα διαμαρτυριών και στο εσωτερικό και στο εξωτερικό. Γιατί? Διότι αυτά τα μέσα, και το Twitter και το Facebook, ήταν στην ουσία εργαλεία μέσα των οποίων καλούσαν οι εγκλωβισμένοι, οι συγγενείς τους ανθρώπους για βοήθεια, αφού έλειπε το κράτος. Αναγκάστηκε μετά από 12 ώρες να τα ανοίξει, αφού δέχτηκε τεράστιες πιέσεις και κατηγορίες από όλο τον κόσμο Ερντογάν. Όμως δεν μπόρεσε να κατευνάσει τον κόσμο και τις αντιδράσεις του κόσμου. Εκεί λοιπόν τις πρώτες μέρες ο Ερντογάν σκέφτηκε, πανικοβλημένος όπως ήταν, να αναβάλει τις εκλογές και να γίνουν αυτές στις 31 Μαρτίου του 2024 μαζί με τις αυτοδιοικητικές εκλογές. Μάλιστα έβγαλε και έναν λαγό, τον Bülent Arınç, έναν από τους λίγους συνιδρυτές του Κόμματος Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης που έμεινε στο πλευρό του Ερντογάν, και τον έβγαλε να πει ότι πρέπει να γίνει η αναβολή, να πάμε ούτε στις 14 Μαΐου μπορούν να γίνουν, ούτε στις 18 Ιουνίου να αναβληθούν, πιθανότητα για 1 χρόνο. Υπήρχαν τεράστιες αντιδράσεις και από τους καθηγητές του συνταγματικού δικαίου και από την αντιπολίτευση, γιατί το Σύνταγμα λέει ότι μόνο σε περίπτωση πολέμου η Βουλή μπορεί να αποφασίσει για την αναβολή των εκλογών για 1 χρόνο και αν ο πόλεμος και οι έκτακτες συνθήκες του πολέμου συνεχίζονται για άλλο 1 χρόνο κτλ. Εδώ λοιπόν δεν υπάρχουν τέτοιες συνθήκες. Για να αποφύγει λοιπόν ο Ερντογάν τις τεράστιες αντιδράσεις, πιθανόν και μια πολιτική αστάθεια, αλλά και επειδή είχε εισηγήσεις με βάση τις οποίες αυτόν τον χρόνο, ο χρόνος των 12 μηνών θα λειτουργούσε εις βάρος του Ερντογάν, αποφάσισε τις τελευταίες ημέρες στους κόλπους του ΑΚΠ, του Κόμματος Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης, έγιναν σοβαρές συζητήσεις και επικράτησε η άποψη οι εκλογές να γίνουν είτε στις 14 Μαΐου είτε στις 18 Ιουνίου, παρά τα τεράστια προβλήματα που υπάρχουν και θα υπάρξουν ειδικά στις σεισμόπληκτες περιοχές. Να μην ξεχνάμε ότι έχουν πληγεί περίπου 10 με 12 εκατομμύρια άνθρωποι σεισμόπληκτοι σε αυτές τις περιοχές της Κιλικίας και της Μεσοποταμίας. Εδώ λοιπόν ο Ερντογάν έχει αποφασίσει να διαθέσει 100 δισεκατομμύρια λίρες Τουρκίας από τον προϋπολογισμό για να λυθούν τα προβλήματα που προέκυψαν από τους σεισμούς. Μιλάμε για περίπου 5 δισεκατομμύρια ευρώ. Όμως αυτά, επειδή υπάρχουν διαδικασίες θεσμοθετημένες και έλεγχος για τον τρόπο με τον οποίο γίνονται οι αναθέσεις ή αν θέλετε και οι παρεμβάσεις στο θέμα των σεισμόπληκτων, ο Ερντογάν έκανε και έναν άλλον ελιγμό. Ποδοσφαιρικά το λέμε τρίπλα. Τι έκανε? Έκανε έναν μαραθώνιο, τηλεοπτικό μαραθώνιο, και εκεί ο κόσμος έδωσε δωρεές 115 δισεκατομμυρίων λιρών. Δηλαδή 100 δίνει το κράτος, 115 οι δωρεές. Όμως, παρότι φαίνεται εντυπωσιακό το νούμερο,
δεν είναι όπως φαίνεται, γιατί από τα 115 δισεκατομμύρια, περίπου τα 80 τα έδωσαν κρατικές εταιρείες, η Κεντρική Τράπεζα της Τουρκίας, οι διάφορες κρατικές τράπεζες, κρατικοί οργανισμοί. Και γιατί το έκανε αυτό ο Ερντογάν? Μάζεψε 115 δισεκατομμύρια λίρες, τα οποία ακριβώς επειδή είναι δωρεές, μπορεί να τα διαθέσει κατά το δοκούν, είτε για κατασκευές, είτε για να επουλώσει τις πληγές των σεισμοπλήκτων. Οι κακές γλώσσες στην Τουρκία λένε ότι ένα μεγάλο ποσό από αυτά τα λεφτά, είναι περίπου 6 δισεκατομμύρια δολάρια, θα κατευθυνθεί εκεί που αντιλαμβάνεται ο καθένας και η καθεμιά από εμάς. Άλλωστε δεν είναι δικές μας οι κατηγορίες, είναι οι κατηγορίες που έχουν τεκμηριωθεί από την ίδια την Τουρκία και μάλιστα και από τουρκικές αρχές. Όσο ο Γκιουλέν, το δίκτυο του Γκιουλέν ήταν ακόμα ενεργό στην Τουρκία. Εδώ είμαστε λοιπόν, έχει αρχίσει ήδη η προεκλογική περίοδος ατύπως. Με τα χρήματα αυτά ο Ερντογάν κάνει έναν προεκλογικό αγώνα στην ουσία. Στις 10 Μαρτίου θα ανακοινώσει την ημερομηνία των εκλογών. Μέχρι τότε έχει κάνει τη στρατηγική του. Τι θα κάνει? Θα κάνει εγγένεια είτε οικισμών, εννοώ θεμελιώσεις νέων οικισμών, είτε νέων εργοστασίων που θα σχετίζονται με την παραγωγή μπετόν, είτε προκατασκευασμένων βιομηχανιών, προκατασκευασμένων κατοικιών. Άρα μέσα κόβοντας κορδέλες και δείχνοντας έναν οργασμό για την επούλωση των πληγών των σεισμοπλήκτων, ο Ερντογάν θα προσπαθήσει να το κεφαλαιοποιήσει πολιτικά προεκλογικά αυτό. Ταυτοχρόνως αυτό που γίνεται στον τουρκικό τύπο και στις τουρκικές τηλεοράσεις είναι πραγματικά απίστευτο. Θα έλεγε κανείς, παρατηρώντας τη Χουριέτ, τη Μιλιέτ, τη Σαμπάχ, τη Γενή Σαφάκ, κυβερνητικές εφημερίδες, θα έλεγε κανείς, αν ήταν Τούρκος πολίτης διαβάζοντας όλα αυτά που ετοιμάζεται να κάνει ο Ερντογάν, θα λέγε κανείς τι καλά που έγινε ο σεισμός για να αποκτήσουν οι άνθρωποι καινούριο σπίτι με τηλεόραση, ίσως και Smart TV, με ψυγείο, με κουζίνα και με πλυντήριο. Που αυτά οι περισσότερες οικογένειες δεν τα έχουν, οι φτωχές οικογένειες. Ίσως να θεωρείται αυτό υπερβολικό, αλλά ακριβώς αυτά υπόσχονται. Θα παραδώσουμε ολοκαίνουργια σπίτια, αντισεισμικά σπίτια και θα έχουν πλήρη εξοπλισμό αυτών που σας προανέφερα. Αυτό λοιπόν θα είναι το προεκλογικό σχέδιο του Ερντογάν. Και όσον αφορά τους αντιπολιτευόμενους, το Εθνικό Ραδιοτηλεοπτικό Συμβούλιο της Τουρκίας πρόσφατα συσκέφτηκε και αποφάσισε να επιβάλλει πρόστιμα και ποινές σε 4 τηλεοπτικούς σταθμούς, στον Haber Turk, στο Halk TV και σε 2 άλλους τηλεοπτικούς σταθμούς. Έκλεισε το Εξίσος Λουκ, έναν άλλον τηλεοπτικό σταθμό. Έχει απαγορεύσει τη λειτουργία πολλών εκατοντάδων λογαριασμών που ήταν ενοχλητικοί στο Twitter και στα άλλα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, και μιλώντας στην πόλη Οσμάνιε, όπου μετέβη μαζί με τον πρόεδρο των Γκρίζων Λύκων, τον Μπαξελή, που είναι και η γενέτειρά του. Μιλώντας στον κόσμο, επιτέθηκε εναντίον της αντιπολίτευσης και ενώπιον των τηλεοράσεων εξύβρισε σκεότατα τον Κεμάλ Κιλισδάρογλου, τον αποκάλεσε τυποτένιο, ανάξιο, βαριές βρισχές, επειδή κάνει αντιπολίτευση. Άρα το σχέδιό του ποιο είναι? Το σχέδιό του είναι να δώσει 215 δισεκατομμύρια λίρες, να τα ρίξει αν θέλετε στην αγορά, όσον και αφαίνεται αυτό κοινικό, και την ίδια στιγμή να φημώσει όλες τις φωνές οι οποίες είναι ενοχλητικές, ούτως ώστε στις εκλογές, είτε αυτές γίνουν 14 Μαΐου, είτε αυτές γίνουν στις 18 Ιουνίου, να είναι νικητής ο ίδιος. Σημειωτέων ότι από τότε που έγινε ο σεισμός, για να στηριχτεί η τουρκική λίρα, η Κεντρική Τράπεζα της Τουρκίας διέθεσε, έκαψε 7 δισεκατομμύρια δολάρια για να κρατηθεί η λίρα
Το 1 δολάριο περίπου στις 18 και 80, 19 λίρες. Εάν δεν ήταν αυτή η στήριξη θα είχε ξεπεράσει κατά πολύ το ψυχολογικό όριο των 20 λιρών και μάλιστα πρόσφατα, πριν λίγες μέρες μόλις ο Ερντογάν με δική του απόφαση διέταξε το διοικητή της Κεντρικής Τράπεζας να ρίξει κατά μισή μονάδα και το επιτόκιο, ενώ ο πληθωρισμός είναι κοντά στο 80 ο επίσημος % και ο διπλάσιος είναι ο ανεπίσημος πληθωρισμός, αυτός επιμένει να ρίχνει τα επιτόκια. Αυτή είναι η κατάσταση στο εσωτερικό της Τουρκίας, που ονοματίζεται 400 κατοικιών, από τις οποίες κατέρευσε το 80%, το κράτος έστειλε 13 σκηνές και καμία ανθρωπιστική βοήθεια. Γιατί? Επειδή είναι Αλεβίτες. Διότι έχει σχέδιο εθνοκάθαρσης των Αλεβιτών. Τα ίδια παράπονα γίνονται και για τους Αλεβίτες της επαρχίας Παζαρτζίκ του Μαράς, όπου μάλιστα, ξέρετε, να σταματήσουν κάθε πολιτική δράση και να δώσουν όλες τις δυνατότητες που έχουν, τις οργανωτικές, για να βοηθήσουν τους σεισμοπλήκτους. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά, ενώ μαζεύουν πραγματικά κοντέινερ, φορτηγά και στέλνουν βοήθεια, στους δρόμους η στρατοχωροφυλακή σταματάει τη βοήθεια και την παραδίδει στον οργανισμό της εκτάκτων αναγκών. Κρατικοποιεί δηλαδή τη βοήθεια των πολιτών. Συγκεκριμένα στο Παζαρτζίκ και οι στρατοχωροφύλακες, επειδή δεν υπάρχει διοικητική μέριμνα, τρώνε από αυτά που μαζεύει ο λαός. Αυτή λοιπόν είναι η ρατσιστική συμπεριφορά, δεν μιλάμε για τους Κούρδους. Συνεχίζονται οι βομβαρδισμοί στο βόρειο Ιράκ, που κάνει επιχείρηση ο τουρκικός στρατός, παρότι το Εργατικό Κόμμα του Κουρδιστάν, το ΠΚΚ, δήλωσε ότι σταματάει κάθε στρατιωτική δραστηριότητα. Οι βομβαρδισμοί με μη επανδρομένα αεροσκάφη συνεχίζονται στη βορειοανατολική Συρία εναντίον Κούρδων αμάχων, ορίσουν αυτόν που θα σταθεί απέναντι στον Ερντογάν. Υπάρχουν πληροφορίες στα τουρκικά μέσα μαζικής ενημέρωσης ότι αυτό θα γίνει όταν ο Ερντογάν καθορίσει την ημερομηνία των εκλογών. Λοιπόν, αυτά και για το σεισμό στην Τουρκία. Να περάσουμε στο επόμενο θέμα, που είναι η επίσκεψη του Υπουργού Εξωτερικών των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής στην Τουρκία. Είναι γνωστό ότι ο κύριος Μπλίνκεν, όταν είχαν στην Άγκυρα και τον κατηγόρησε ότι ο ίδιος συντόνισε αυτές τις χώρες να κλείσουν τα προξενία τους για να αμαυρώσει την εικόνα της Τουρκίας διεθνώς στο εξωτερικό, να την παρουσιάσει ως μια χώρα που μπορούν να γίνουν ισλαμιστικές τρομοκρατικές επιθέσεις εναντίον δυτικών διπλωματικών αποστολών, και μάλιστα το είπε: ξέρουμε το ρόλο σου, ξέρουμε σε ποιους τηλεφώνησες, πάρε τα βρώμικα χέρια σου από την Τουρκία. Μετά από αυτό, το State Department είχε δηλώσει ότι δεν επιβεβαιώνεται η επίσκεψη Μπλίνκεν στην Τουρκία. Είχε προαναγγελθεί, αλλά μετά τις ύβρες της Τσαβούσογλου είπε δεν επιβεβαιώνεται. Τι έγινε? Μετά το σεισμό, το State Department είπε ότι ο κύριος Μπλίνκεν θα επισκεφτεί την Τουρκία. Όντως επισκέφθηκε την Τουρκία, αλλά η επίσκεψή του είχε και κάποιους συμβολισμούς. Δεν προσγειώθηκε σε πολιτικό αεροδρόμιο, προσγειώθηκε στην αεροπορική βάση του Ιντζερλίκ και εκεί τον υποδέχτηκε πρώτα ο πρέσβης, μπήκε σε αμερικανικό αυτοκίνητο και μετά συνάντησε τον κύριο Τσαβούσογλου, με τον οποίο επιβιβάστηκε σε ελικόπτερο, πήγαν στις σεισμόπληκτες περιοχές από πάνω, επέστρεψε, κοιμήθηκε σε αμερικανικό κτίριο στη βάση του Ιντζερλίκ, την επόμενη μέρα πέταξε στην Άγκυρα, όπου συναντήθηκε επίσημα και με τον κύριο Τσαβούσογλου. Δεν μετέβη στο Σαράι του Ερντογάν, δεν είναι γνωστό εάν αυτό το επέβαλε ο Ερντογάν ή αν ήταν επιλογή του Μπλίνκεν. Συναντήθηκε και με τον κύριο Ερντογάν στο αεροδρόμιο Εσέμποα της Άγκυρας σε μια ειδική αίθουσα για λίγο και στη συνέχεια πέταξε και προσγειώθηκε στην Ελλάδα. Αυτές οι συμβολικές κινήσεις έδειχναν ότι οι ΗΠΑ είναι εδώ. Έδωσαν πρώτα $85 εκατομμύρια, συνέχεια ανακοίνωσαν ότι θα δώσουν άλλα $100 εκατομμύρια. Μάλιστα υπήρχαν φωνές στις ΗΠΑ, όπως του Μάικ Ρούμπιν, που έλεγαν μην δώσετε τα λεφτά στο τουρκικό κράτος και στην τουρκική κυβέρνηση. Να φροντίσετε να έχετε εκεί διπλωμάτες, ήταν η έκκληση του Μάικ Ρούμπιν, να έχετε διπλωμάτες στο χώρο του σεισμού για να πάει η βοήθεια στους παθόντες και να μην πάει εκεί που
προανέφερα και το αναφέρει μάλιστα και σε άρθρο του Μουράντ Γκετκίν, ότι αυτή η βοήθεια και οι δωρεές δεν θα τύχουν έντιμης διαχείρισης. Αυτό αναφέρει. Ενώ λοιπόν είμαστε στην Τουρκία, ο Μπλίνκεν αναφέρθηκε σε δύο θέματα. Το ένα θέμα ήταν το θέμα των F-16, δηλαδή της παραχώρησης, της πώλησης είτε συλλογών είτε και καινούργιων αεροσκαφών F-16 στην Τουρκία. Να δούμε όμως τι είπε για το θέμα αυτό στο βίντεο που ακολουθεί. Είναι εθνικό συμφέρον και συμφέρον ασφάλειας για την κυβέρνηση Biden η αναβάθμιση των F-16 που έχει ήδη διαθέσει η Άγκυρα, καθώς και η πώληση νέων στην Τουρκία. Ενώ ο Λευκός Οίκος βρίσκεται σε επαφή με το Κογκρέσο για το ζήτημα, δεν είναι σε θέση να ορίσει συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα. Εδώ λοιπόν φαίνεται ότι άνοιξε την πόρτα ο κύριος Μπλίνκεν στους Τούρκους για τα F-16, δήλωσε ότι η πολιτική θέση και του Λευκού Οίκου και του ιδίου προσωπικά είναι να δοθούν για λόγους εθνικού συμφέροντος των ΗΠΑ, όμως δεν έδωσε χρονοδιάγραμμα. Παρότι στη δήλωσή του δεν αναφέρεται αυτό, έχει αναφερθεί στον τουρκικό τύπο ότι υπήρχε... Η Ελλάδα και η Τουρκία πρέπει να προσπαθήσουν για τη μείωση της έντασης και να βρουν μια θετική οδό για το μέλλον. Αν επιληθούν μακροχρόνια προβλήματα όπως αυτά των θαλάσσιων διαφορών, τότε υπάρχουν τεράστιες δυνατότητες, καθώς η Τουρκία θα βρίσκεται στο επίκεντρο της ροής της ενέργειας. Της ροής της ενέργειας στη Μεσόγειο, στο Αιγαίο και κυρίως όμως στην Ανατολική Μεσόγειο. Η Τουρκία θα έχει τεράστιο όφελος στο να βρίσκεται στο επίκεντρο της ροής της ενέργειας από τη Βόρεια Αφρική στην Ευρώπη. Αυτό θα είναι προς το συμφέρον του τουρκικού λαού, των τουρκικών εταιριών και της Τουρκίας. Η επίλυση λοιπόν αυτών των μακροχρόνιων διαφορών θα φέρει νέες και μεγάλες ευκαιρίες. Όπως βλέπουμε, όπως είδαμε μάλλον, θα πρέπει να περιμένουμε πρωτοβουλίες, ίσως και πιέσεις από πλευράς των ΗΠΑ προς όλες τις πλευρές να βρεθούν λύσεις στα προβλήματα που υπάρχουν στην οριοθέτηση των θαλασσίων ζωνών και στην Ανατολική Μεσόγειο μεταξύ Τουρκίας και Κυπριακής Δημοκρατίας και στο Αιγαίο μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας και Λέοπαρτ 1Α2 που έχουν οι ελληνικές ενόπλες δυνάμεις, είναι το προηγούμενο μοντέλο των γερμανικών αρμάτων, να τα δώσει στην Ουκρανία. Η Ελλάδα αρνήθηκε να δώσει τους S-300 γιατί αυτό θα είχε σοβαρές επιπτώσεις και στα άλλα ρωσικής κατασκευής συστήματα που έχει ο ελληνικός στρατός. Θα παραβιαστεί το End User Certification, η συμφωνία που υπογράφηκε αν τα δώσουμε χωρίς τη συνένεση της Ρωσίας. Κατά τα άλλα, στις συζητήσεις αποδείχθηκε ότι οι σχέσεις της Ελλάδας με τις ΗΠΑ είναι σε ένα επίπεδο που δεν βρέθηκαν ποτέ στην ιστορία των σχέσεων των δύο χωρών. Μάλιστα για το θέμα ερωτώμενος ο εκπρόσωπος του State Department, ο Ned Price, έκανε την εξής αναφορά για το θέμα των ελληνοτουρκικών σχέσεων και για την επίσκεψη Μπλίνκεν στην Ελλάδα. Κατά την έναρξη του 4ου Στρατηγικού Διαλόγου Ηνωμένων Πολιτειών Ελλάδας, ο Υπουργός Μπλίνκεν τόνισε τις κοινές μας αξίες και σημείωσε το βάθος και το εύρος της ελληνοαμερικανικής συνεργασίας. Υπογράμμισε τη σημασία της επικαιροποιημένης συμφωνίας αμοιβαίας αμυντικής συνεργασίας ως το θεμέλιο της διμερούς αμυντικής συνεργασίας μας στο λιμάνι της Αλεξανδρούπολης, το οποίο λειτουργεί ως στρατηγικός κόμβος για την ενίσχυση της ανατολικής πτέρυγας του ΝΑΤΟ ως απάντηση στο βίαιο πόλεμο της Ρωσίας στην Ουκρανία. Ο Υπουργός τόνισε το ρόλο της Ελλάδας στην ενίσχυση της περιφερειακής ενεργειακής ασφάλειας και την ανάπτυξη των δεσμών μεταξύ της κοινωνίας των πολιτών των δύο χωρών μας. Τόνισε τον θετικό αντίκτυπο που θα έχει η αυξημένη πολιτιστική και εκπαιδευτική συνεργασία Ηνωμένων Πολιτειών Ελλάδας στη σχέση μας για τις επόμενες γενιές. Συναντήθηκε επίσης με τον Υπουργό Εξωτερικών Νίκο Δένδια για να συζητήσουν τα πρόσφατα ταξίδια τους στην Τουρκία και την επίγουσα βοήθεια που απαιτείται για την ανοικοδόμηση από τους καταστροφικούς σεισμούς. Όπως είδαμε στις δηλώσεις του κ. Πράις, η Αλεξανδρούπολη είναι πάντα στο επίκεντρο των συζητήσεων με τις ΗΠΑ. Αυτός ο ρόλος της Αλεξανδρούπολης αναδείχθηκε σε μια εκδήλωση που έγινε στην Αλεξανδρούπολη
διοργανώθηκε από το Olympia Forum. Εξυπηρετεί μεν η Ελλάδα τα συμφέροντα της Συμμαχίας και των ΗΠΑ, την ίδια στιγμή όμως θωρακίζεται αμυντικά η Θράκη και θα έλεγα ότι είναι μία από τις σοβαρότερες, θα έλεγα και θετικότερες εξελίξεις στα εθνικά μας θέματα τα τελευταία χρόνια. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε στην εκπομπή μας, σημερινή μας εκπομπή. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.